Ρυθμός 9:49, φτάνει η Πέγγι Ζήνα μαζί σου. Αχ, τι ωραίο τραγούδι αυτό, παιδιά, μου θυμίζει τα σχολικά μου χρόνια, να σου πω την αλήθεια, όταν πηγαίναμε εκδρομές και βάζαμε αυτό το τραγούδι στη διαπασόν. Όμως εγώ θα σας θυμίσω κάτι άλλο, έτσι, σε ένα συμβολικό χώρο όπως είναι η αίθουσα Μηχανουργείο και στη φιλοσοφία του Camden Market in London. Να ξέρετε ότι θα γίνει μια πάρα πολύ ωραία έκθεση, Πνοή Ελλήνων Δημιουργών, Τεχνόπολη, Δήμου Αθηναίων, 7 και 8 Νοεμβρίου 2015. Θα εκθέσουν εκεί πέρα όλες τις δημιουργίες στο αθηναϊκό κοινό με σκοπό να στηρίξουν την ενδυνάμωση των χειροποίητων προϊόντων. Μάθετε έτσι πληροφορίες γι' αυτό στο Πνοή Ελλήνων Δημιουργών, εκθέσεις, σεμινάρια, www.pnet.gr. Τεχνόπολης, Δήμου Αθηναίων, Πειραιώς 100 στον Γκάζι, 21034 755 18. Πραγματικά εκεί θα δείτε πάρα πολλά ρούχα από Έλληνες καλλιτέχνες, όπως κοσμήματα, αξεσουάρ, ρούχα, σαπούνια, είδη σπιτιού, οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς και είναι χειροποίητο. Λοιπόν, πάμε σε ένα πολύ